Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στο Μουσικό Λύκειο, Μουσικό Σχολείο Παλίνης. Είμαστε στο Γενικό Λύκειο Βουλιαγμένης και μιλάμε στο Lake Radio. Έχουμε μαζί μας εδώ την κυρία Φερεσίδη, η οποία συνοδεύει το σχολείο μας στην παρουσίαση, αλλά καθώς ήταν και έπαιξε κύριο ρόλο στην παρουσίαση, να φτιαχτεί, στην αξιολόγηση του σχολείου μας. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για την παρουσίαση, λίγο για τους μαθητές? Βεβαίως. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω όλη την ομάδα του Lake Radio. Κάνετε καταπληκτική δουλειά. Εκπροσωπείτε το σχολείο μας επάξια και πιστεύω ότι αυτό όλο πρέπει να έχει συνέχεια και να διαχυθεί και στις επόμενες σχολικές χρονιές. Μπράβο σας, συγχαρητήρια και εύχομαι υγεία και πρόοδο στη ζωή σας. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε εδώ στο μαθητικό συνέδριο να συμμετάσχουμε με 2 βασικές εργασίες που περιλαμβάνουν τις προσπάθειες των συμμαθητών σας στο σχολείο μας, τις προσπάθειες κυρίως της πρώτης λυκείου για την αυτοαξιολόγηση της σχολικής μονάδας. Η μία εργασία μας είναι περί του σχολικού πορτρέτου, κάτι που έχω εισηγηθεί και εγώ έτσι, βιβλιογραφικά, ως τεχνική αξιολόγησης με την οποία διαχέονται οι σχολικές δράσεις από τη μία σχολική χρονιά στην άλλη και είναι ένας τρόπος να τεκμηριώνουμε το έργο που κάνουμε στο σχολείο μας και το σχολείο να συναγωνίζεται τον εαυτό του. Μάλιστα. Δηλαδή να βλέπει τη μία σχολική χρονιά τι έχει κάνει, να ενισχύει τις θετικές αυτές δράσεις και να τις εμπλουτίζει κάθε χρόνο. Άρα αυτές οι δράσεις παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, δηλαδή είναι σαν ίσως μια βιωματική εκπαίδευση. Ακριβώς, πάρα πολύ σωστά και είναι στην ουσία ό,τι κάνουμε στο σχολείο, δράσεις ευαισθητοποίησης, δράσεις μαθητικές, συμμετοχές όπως τώρα στα συνέδρια, οι εκπαιδευτικές επισκέψεις, ό,τι κάνετε στο σχολείο μας έχει καταγραφεί στο σχολικό πορτρέτο. Από την άλλη, στην άλλη εργασία, πάλι που αφορά την αυτοαξιολόγηση της σχολικής μονάδας, εφαρμόζουμε την τεχνική της φωτοαξιολόγησης ή αλλιώς αξιολόγηση μέσω φωτογραφιών. Μάλιστα. Σε αυτό το πλαίσιο η μαθητική ομάδα που συγκροτήθηκε από το Α2 του σχολείου μας, το τμήμα, ακολούθησαν τη μέθοδο αυτή η οποία είναι: καταρχάς συζητούν οι μαθητές μεταξύ τους και συγκροτούν ομάδες. Στη συνέχεια φωτογραφίζουν μέρη ή πράγματα του σχολείου μας, τα οποία, πρώτη κατηγορία, τους κάνουν υπερήφανους. Δεύτερη κατηγορία, τους αρέσουν και είναι ευχαριστημένοι σε αυτό. Τρίτη κατηγορία, πράγματα που θέλουν να διορθωθούν. Και τέταρτη κατηγορία είναι πράγματα που θέλουν να επισημάνουν περισσότερο. Και πιο πολύ για αυτά για τα οποία είναι υπερήφανοι. Μάλιστα. Λοιπόν, στη συνέχεια συγκροτούν την ομάδα αυτή, συλλέγουν το υλικό και το παρουσιάζουν στους συμμαθητές τους. Εμείς όμως επεκτείναμε βιβλιογραφικά αυτή τη μέθοδο, γιατί προτείνεται βιβλιογραφικά από άλλες εισηγήσεις σε συνέδρια κλπ. Αλλά εμείς κάναμε και ένα πρωτότυπο βήμα. Το συνδυάσαμε με την τεχνική του ηλεκτρονικού ερωτηματολογίου, με την οποία οι υπόλοιποι συμμαθητές σας στο σχολείο συνένεσαν ή όχι στις φωτογραφίες που έτσι τους δώσαμε εμείς. Και αυτό σημαίνει τι? Δείχνει κατά πόσο υπάρχει ίδια τάση από όλους τους συμμαθητές σας. Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Συζητάμε με το 15 μελές, συζητάμε με τους εκπαιδευτικούς και με τη διεύθυνση της σχολικής μονάδας και προσπαθούμε να βρούμε λύσεις. Μία λύση, ας πούμε, που πρότειναν οι συμμαθητές σας είναι να βάλουμε εκεί στο δασάκι γύρω στο σχολείο μας επιπλέον παγκάκια, έτσι ώστε να έχετε μεγαλύτερη επαφή με τη φύση. Άλλη δράση που πρότειναν είναι να αντικαταστήσουμε τις ημιδιαφανείς κουρτίνες για να υπάρχει καλύτερη προβολή στην τάξη. Ναι. Οπότε ναι, αυτό που λέτε μου θυμίζει και λίγο πώς λέμε ενεργός ως πολίτης, ήταν το πρόγραμμα που έτρεχε κάποτε. Ναι. Τώρα είναι λίγο ενεργός ως μαθητής, ας πούμε. Πάρα πολύ σωστά. Αλλά πολύ πιο οργανωμένο και πολύ πιο χρήσιμο, γιατί αλλάζει ουσιαστικά η καθημερινότητα του μαθητή, αν και εφόσον έχει πάρει μέρος σε αυτό το πρόγραμμα. Ακριβώς. Και εμένα αυτό που με νοιάζει, αγαπητέ μου Νικόλα, είναι ότι με τις 2 αυτές δράσεις δίνεται βήμα στον μαθητή και γενικά στις μαθητικές ομάδες να συμμετάσχουν στην αυτοαξιολόγηση του σχολείου. Αν το σχολείο δεν ακούει τους ίδιους τους μαθητές για το τι κάνει καλά και το τι πρέπει να διορθώσει, ποιον θα ακούσει? Σωστά. Το σχολείο είστε εσείς οι μαθητές και εμείς ως εκπαιδευτικοί και οι γονείς σας και η διεύθυνση του σχολείου, αλλά πρωτίστως εσείς.
Οπότε δίνουμε βήμα και συμμετέχετε δημοκρατικά στην αξιολόγηση του σχολείου μας. Πολύ ωραία. Καταρχάς, να εστιάσουμε λίγο στην αξιολόγηση. Βεβαίως. Εσείς έχετε και διδακτορικό στην αξιολόγηση. Μάλιστα. Δηλαδή είναι πράγμα το οποίο αφορά πολύ την έρευνά σας. Αν δεν κάνω λάθος, έχετε γράψει 2 βιβλία πάνω στην αξιολόγηση, τα οποία έχουν εκδοθεί. Βεβαίως. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για την αξιολόγηση, πόσο σημαντική είναι? Είναι ένα θέμα το οποίο το συζητάμε γενικά στην εκπαίδευση, οι μαθητές, αλλά πιο πολύ και οι καθηγητές, τα τελευταία περίπου 2 χρόνια. Έχουν φέρει πολλοί άνθρωποι πολλές αντιπαραθέσεις για την αξιολόγηση, άλλοι είναι πολύ θετικοί. Μιλήσαμε και στο σχολικό σύμβουλο, ο οποίος αξιολογεί, μας εξήγησε και λίγο πώς λειτουργεί. Θέλετε να μας πείτε κι εσείς που έχετε πολύ εμβαθής γνώση πάνω στο θέμα? Ευχαριστώ πολύ, βεβαίως. Κοιτάξτε, η αξιολόγηση νοσεί τα τελευταία 40 χρόνια στην Ελλάδα, γιατί ακριβώς δεν γινότανε καθόλου. Γινόντουσαν κάποιες μόνο τυπικές διαδικασίες γραφειοκρατικού χαρακτήρα. Αυτό που μας νοιάζει με την αξιολόγηση είναι να δοθεί βήμα στους ανθρώπους που είναι στο σχολείο και χρειάζονται βελτίωση. Όπως είστε εσείς τώρα, στην αυτοαξιολόγηση σχολικής μονάδας. Όπως είναι οι ίδιοι οι εκπαιδευτικοί. Ο εκπαιδευτικός που αυτοαξιολογείται και γνωρίζει πώς να βελτιώνει το έργο του, ανατροφοδοτούμενος και από τους συναδέλφους του και από το σύμβουλο και από το διευθυντή του σχολείου βεβαίως, εκείνος λοιπόν που ξέρει να αναστοχάζεται και να αυτοαξιολογείται, γνωρίζει και πώς να βελτιώνει το έργο του. Ναι. Στην ουσία, ο μόνος σκοπός για τον οποίο ακολουθούμε αξιολογικές διαδικασίες είναι η βελτίωση. Ναι. Για τον ίδιο λόγο για τον οποίο κάνουμε και αξιολόγηση του μαθητή. Και μάλιστα δεν κάνουμε μόνο αξιολόγηση της μάθησης, να ξέρω δηλαδή εγώ γιατί να σου βάλω ας πούμε 18 στο τετράμινο, μπορεί και 19 Νικόλα μου, αλλά το ζητούμενο είναι να σε βοηθήσω να καταλάβεις πώς εσύ μπορείς να βελτιώνεσαι συνεχώς και να φτάσεις στο άριστα σε όλα τα επίπεδα, στις δεξιότητές σου, στις γνώσεις σου κλπ. Κάτι αντίστοιχο φαντάσου για τους εκπαιδευτικούς. Η σωστά, η ορθά διενεργούμενη αξιολόγηση θα έπρεπε σε αυτό να στοχεύει. Αυτός είναι ο στόχος, η βελτίωση του εκπαιδευτικού έργου. Τώρα, οι αντιδράσεις βεβαίως και υπάρχουν, γιατί ακριβώς δυστυχώς δεν υπάρχει κουλτούρα αξιολόγησης. Ενώ δηλαδή όλοι οι εκπαιδευτικοί αγαπάμε αυτό που κάνουμε και θέλουμε να είμαστε οι καλύτεροι δυνατοί προς χάριν των μαθητών μας, επειδή ακριβώς δεν ξέρουμε κάποια πράγματα για το πώς να αξιολογούμε το έργο μας, αντιστεκόμαστε, ενώ θα μπορούσαμε να αποζητήσουμε περισσότερη επιμόρφωση, περισσότερη κατάρτιση πάνω σε αυτά τα πράγματα, έτσι ώστε να τα αξιοποιήσουμε προς χάριν του έργου μας. Άρα εννοείται ότι η αξιολόγηση είναι ουσιαστικά κάτι άγνωστο για τον Έλληνα εκπαιδευτικό. Ακριβώς. Το οποίο δεν είναι πολύ λογικό αν κανείς λάβει υπόψη το ότι ο ιδιωτικός τομέας συνεχώς αξιολογείται, βρίσκεται σε μια συνεχής αξιολόγηση και γενικά πολλά επαγγέλματα είναι σε συνεχής αξιολόγηση. Ενώ το εκπαιδευτικό που έχει να κάνει και με το πιο σημαντικό θέμα, η παιδαγώγηση των παιδιών της νεολαίας μιας χώρας, είναι πολύ περίεργο το να μην το ζητάμε τώρα αυτό το θέμα, του 2024. Πολύ σωστά. Η αξιολόγηση, όπως είπατε, η αυτοαξιολόγηση υπάρχει γενικά στα σχολεία ή είναι κάτι το οποίο το έχουν λίγα σχολεία γιατί πρέπει να γίνει η πρωτοβουλία του καθηγητή και όχι του Υπουργείου το να εντάξει την αυτοαξιολόγηση σε όλα τα σχολεία της χώρας? Πολύ ωραία ερώτηση, σε ευχαριστώ. Η αυτοαξιολόγηση ως διαδικασία υπάρχει θεσμοθετημένη εδώ και περίπου 4 χρόνια, υποχρεωτικά για όλα τα σχολεία της χώρας. Μάλιστα. Οπότε αυτές οι διαδικασίες γίνονται. Αλλού όμως σε κάποια άλλα σχολεία γίνονται πιο γραφειοκρατικά από ό,τι θα έπρεπε και σε άλλα πιο ουσιαστικά. Γιατί υπάρχει έλλειμμα γνώσης, έλλειμμα δεξιότητας, έλλειμμα κουλτούρας αξιολόγησης. Οι εκπαιδευτικοί δυστυχώς ακόμα δεν ξέρουν πώς να αυτοαξιολογούνται και αυτό προσπάθησα να συμπληρώσω με πλούσιο υλικό, πρακτικό υλικό, με το δεύτερο βιβλίο μου, που είναι οι εκπαιδευτικοί αναστοχάζονται και αξιολογούν. Εκεί ο εκπαιδευτικός βρίσκει ποικίλο υλικό για την αυτοαξιολόγησή του, για την αξιολόγηση των μαθητών του κλπ. Σε αυτό στοχεύω, δηλαδή
να βοηθήσω τον εκπαιδευτικό της τάξης να ξέρει κάποιες τεχνικές που μπορεί να ωφελήσουν και να βελτιώσουν το έργο του. Αυτό είναι το ζητούμενο. Φαντάζομαι όμως το ότι το ένα βιβλίο που υπάρχει και είναι ιδιαίτερο χρήσιμο, έτσι όπως μου το εξηγείτε, είναι το θέλω να βοηθηθώ, γι' αυτό και βοηθούμε διαβάζοντας το βιβλίο. Πολύ σωστά. Η επιμόρφωση όμως ενός καθηγητού, δηλαδή, είναι αναγκαστική από το Υπουργείο, δηλαδή πρέπει να εκπαιδευτείς, πρέπει να μορφωθείς πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, ή είναι κάτι το οποίο αφήνεται στο καθηγητή και αξιολογείται ελεύθερα μετά από αυτά που ξέρει, ας πούμε? Πολύ ωραία ερώτηση και αυτή. Δυστυχώς η αξιολόγηση όσο επιστήμη δεν είναι κάτι το οποίο είναι υποχρεωτικό να επιμορφωθεί ο εκπαιδευτικός. Δεν είναι κάτι στο οποίο επιμορφώνεται ή εκπαιδεύεται αρχικά υποχρεωτικά. Ναι. Δυστυχώς. Ακόμα φαντάσου και τα πανεπιστημιακά τμήματα τα οποία έχουν μαθήματα εκπαιδευτικής αξιολόγησης είναι ακόμα λίγα. Ναι. Ας πούμε, εγώ έχω την χαρά και την τιμή να διδάσκω σε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα για την εκπαιδευτική αξιολόγηση του ΕΚΠΑ, του Παιδαγωγικού Τμήματος Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, και βλέπουμε ότι υπάρχει τώρα μία σαφής τάση των εκπαιδευτικών να μάθουν πράγματα, ακριβώς επειδή διαπιστώνουν την άγνοια, την ανεπάρκεια γνώσεων και την αναγκαιότητα της γνώσης πάνω στην εκπαιδευτική αξιολόγηση. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ενώ θα έπρεπε να είναι υποχρεωτικό το αντικείμενο αυτό για επιμόρφωση, έτσι ώστε να αισθάνεται και ετοιμότητα ο εκπαιδευτικός για την αξιολόγησή του, δυστυχώς ακόμα δεν είναι υποχρεωτικό. Εναπόκειται βέβαια και στην πρωτοβουλία κάποιων συμβούλων εκπαίδευσης, οι οποίοι μπορούν να διαπιστώσουν τις επιμορφωτικές ανάγκες των εκπαιδευτικών τους και να οργανώσουν συναφείς επαγγελματικής ανάπτυξης δράσης. Έχετε επαφή με την τριτοβάθμια εκπαίδευση, γιατί αναφέρετε και ότι διδάσκετε το διδακτορικό της αξιολόγησης. Υπάρχει παρόμοιο πρόβλημα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση από τους καθηγητές και τους λέκτορες, τους εκπαιδευτικούς που έχουν να κάνουν με την τριτοβάθμια εκπαίδευση? Δηλαδή, είναι πρόβλημα το οποίο το συναντάμε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση κυρίως, ή αφορά και τα πανεπιστήμια της χώρας μας? Αφορά και τα πανεπιστήμια της χώρας μας, πολύ σωστά. Απλώς εκεί, επειδή οι διαδικασίες είναι πολύ πιο είναι απαραίτητες για την βιωσιμότητα των πανεπιστημίων αυτών, των πανεπιστημιακών τμήματων, εκεί οι διαδικασίες είναι λίγο πιο αυστηρές, και εκ των πραγμάτων οι εκπαιδευτές, οι καθηγητές του πανεπιστημίου ακολουθούν τις διαδικασίες απαρεγκλήτως. Δηλαδή, για να πάρει, να σου πω, να καταλάβεις, ένα τμήμα έγκριση για να έχει ένα μεταπτυχιακό, πρέπει να έχει παρουσιάσει στην ειδική ανεξάρτητη αρχή που υπάρχει, που αξιολογεί τα πανεπιστήμια της χώρας ολόκληρης, να υπάρχει ένα πλαίσιο αξιολόγησης του έργου που θα κάνει το τμήμα το συγκεκριμένο, αξιολόγησης από τους φοιτητές, από τους εκπαιδευτές καθηγητές, και γενικά αξιολόγηση του τμήματος τι κάνει καλά. Αλλιώς δεν έχει βιωσιμότητα και αλλιώς δεν συνεχίζει η έγκριση ύπαρξής του. Γενικά, ναι, ειδικά σε μια τάξη στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, στο Λύκειο. Στο τμήμα μας, στο τμήμα μου, ας πούμε, ή γενικά τα τμήματα της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, βλέπουμε ότι ο καθηγητής και ο μαθητής πολλές φορές μπορεί να έχουν και πολύ καλές σχέσεις και να συνεργάζονται, γιατί έχει να κάνει και με τους ανθρώπους αυτό, ή να έχουμε τεράστιες τριβές. Τώρα αυτό, δηλαδή, όταν έρχεται ο αξιολογητής και μιλήσαμε και με τους επιθεωρητές και ήρθε και σχολικός σύμβουλος εδώ και κάναμε συνέντευξη. Και η ερώτηση ήταν ότι ο καθηγητής στη τάξη, όταν έχει τον αξιολογητή εντός, θα αλλάξει η συμπεριφορά του. Θα γίνει ίσως πιο επαγγελματική. Θα γίνει ίσως διαφορετική. Μπορεί να γίνει και πιο γλυκός ο καθηγητής ξαφνικά. Πράγμα το οποίο μπορεί να μην υπάρχει γενικότερα. Αυτό τώρα, η αξιολόγηση, δηλαδή να αξιολογεί ο μαθητής τον καθηγητή του με έναν τρόπο, υπάρχει εκτός από την αυτοαξιολόγηση του σχολείου, δηλαδή υπάρχει έξω από αυτό? Υπάρχει ότι ο μαθητής αξιολογεί τον καθηγητή του από κάποια πλευρά? Πολύ ωραία ερώτηση. Η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών από τους μαθητές τους
μπορεί να γίνει μόνο ως πηγή πληροφόρησης για το έργο τους. Καλό. Κανονικά οι μαθητές μας δεν έχουν την τεχνογνωσία να ασκήσουν την αξιολόγηση έτσι όπως θα πρέπει, με όλα τα εχέγγυα της επιστημονικότητας, της αντικειμενικότητας, αξιοπιστίας κλπ. Ακριβώς. Αλλά σίγουρα κάθε εκπαιδευτικός πρέπει πρωτίστως να συλλέγει πληροφορίες από τους ίδιους τους μαθητές του για το τι κάνει καλά και τι κάνει λιγότερο καλά και χρειάζεται να διορθώσει. Άρα, οι ίδιοι οι μαθητές μας αξιολογούν ως συλλογή πληροφοριών για το τι κάνουμε στην τάξη. Τώρα, αν αυτό που κάνουμε στην τάξη γενικά διαφέρει από αυτό που θα κάνω στην τάξη την ώρα που έρχεται, ακριβώς την ώρα που έρχεται για παρατήρηση διδασκαλίας ο σύμβουλός μου, αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που δείχνει την ανασφάλεια των καθηγητών. Σωστά. Σε μια δημοσίευση που έχω κάνει στην Ελληνική Εταιρεία Εκπαιδευτικής Αξιολόγησης, επιμένω σε 3 προϋποθέσεις. Για να μπορεί ένας σύμβουλος να έρθει στην τάξη μου, πρέπει να αισθάνομαι ασφάλεια, συνένεση να του δίνω και να αισθάνομαι και εμπιστοσύνη προς το σύμβουλό μου. Αν όλα αυτά πληρούνται πριν δεχτώ το σύμβουλο στην τάξη μου, τότε δεν θα έχω κανένα θέμα και με τους ίδιους τους μαθητές μου. Δηλαδή, δεν περιμένει, ο σωστός εκπαιδευτικός δεν περιμένει την ώρα που θα αξιολογηθεί για να δημιουργήσει θετικό κλίμα στην τάξη του. Έχει φροντίσει από την πρώτη μέρα που μπαίνει στην τάξη. Το τι προσδοκίες υψηλές έχουμε από τους μαθητές μας, πώς διαχειριζόμαστε την τάξη μας, πώς τους μαθαίνουμε να συνεργάζονται, όλο αυτό πρέπει να έχει δουλευτεί από την πρώτη στιγμή που μπαίνουμε στην τάξη. Κανονικά δεν θα έπρεπε να μας προβληματίζει, να μας αγχώνει, να μας κάνει να κάνουμε λανθασμένες επιλογές, να κάνουμε πρόβα με τους μαθητές μας κτλ. Υπάρχουν και αυτά δυστυχώς τα περιστατικά. Δεν θα έπρεπε να μας αγχώνει. Σε αυτό συμβάλλει η ετοιμότητα που ανέφερα προηγουμένως. Αν υπάρχει ετοιμότητα να αξιολογηθώ και η αντίστοιχη κουλτούρα αξιολόγησης, τότε δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε. Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε, όντως. Νομίζω ότι όταν ο άνθρωπος εργάζεται και το κάνει και επειδή έχει μορφωθεί, έχει κάνει την προσωπική του μόρφωση πάνω στο θέμα, και επειδή φαίνεται ότι όταν ένας καθηγητής αγαπάει αυτό που κάνει, τον αγαπάνε και τα παιδιά, δεν νομίζω είναι κάτι το παράλογο αυτό. Έτσι. Δηλαδή φαίνεται. Και αυτό άτυπη αξιολόγηση είναι, Νικόλα μου. Και όταν μιλάγαμε με τον σύμβουλο εδώ, μας είπε ουσιαστικά ότι εγώ το βλέπω, κόβει το μάτι μου όταν ο μαθητής αγαπάει τον καθηγητή του και ο καθηγητής τα παιδιά. Φαίνεται, δηλαδή φαίνεται στην κοιμία που υπάρχει μέσα στην τάξη. Υπάρχει λεκτική και η μη λεκτική επικοινωνία, που σίγουρα γίνεται μη λεκτική επικοινωνία, που σίγουρα γίνεται αντιληπτή από τον αξιολογητή μας. Σύμφωνοι. Καταρχάς, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε να μας κάνετε αυτή τη συνέντευξη. Νομίζω ήταν μια μικρή επιμόρφωση για την αξιολόγηση. Όχι, εντάξει. Ελπίζω να συνέβαλα κι εγώ έτσι στη συζήτηση αυτή που έχετε ανοίξει και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό με όλους εδώ τους συναδέλφους, όλους τους συνεντευξιαζόμενους. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη αξία, έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία η πρωτοβουλία σας. Και την κάνετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αν κάποιος μπορούσε να σας δει τώρα, θα έβλεπε μια μαθητική ομάδα πολύ δυναμική και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Εύχομαι πολλές τέτοιες δράσεις να συνεχίσετε να κάνετε, να έχετε πρόοδο στη ζωή σας και πάντα να συνεργάζεστε έτσι με τον καλύτερο τρόπο και μεταξύ σας, αλλά και με τους εκπαιδευτικούς σας. Όπως σας ευχαριστώ κι εγώ για τη συνεργασία αυτή. Θέλετε, κυρία Φαρεσίδη, να πείτε τους τίτλους των 2 βιβλίων σας στο μικρόφωνο για να μπορέσει και ο ακροατής μας να ακούσει, αν έχει περιέργεια να δει τα βιβλία? Εντάξει, το πρώτο βιβλίο είναι στην ουσία μια μονογραφία για τη φρόνηση του εκπαιδευτικού. Ο εκπαιδευτικός που θέλει να βελτιώνεται, ακολουθεί το πρότυπο, ας πούμε, της φρόνησης έτσι όπως μας τη διδάσκει ο Αριστοτέλης αλλά και ο Ισοκράτης από την αρχαιότητα, γιατί έτσι όπως τεκμηριώνω μέσα από το βιβλίο μου, η διδασκαλία δεν είναι απλώς μια γνώση, ούτε μια επιστήμη, ούτε μια τέχνη απλώς.
Είναι όλα μαζί και φρόνηση μαζί. Σωστά. Λοιπόν, οπότε είναι η φρόνηση του εκπαιδευτικού. Και το άλλο είναι οι εκπαιδευτικοί αναστοχάζονται και αξιολογούν, που έχει το πρακτικό υλικό που σας είπα προηγουμένως. Και ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία για αυτό το μοίρασμα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Φερεσίδη. Στο μικρόφωνο ο Νικόλας Στρατουδάκης, στον ήχο η Ανθή Νικήτα. Καλό σας απόγευμα.